Θα καλησπερίσω τον κύριο Στέφανο Αναστασόπουλο, ο οποίος είναι διοικητής Περιφέρειας Διεθνούς Ρόταρι 2025-2026. Καλησπέρα, καλώς ήλθατε. Καλησπέρα κύριε Μπάστο, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλησπέρα σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Έχετε ήδη κάνει κάποιες συναντήσεις εδώ στην Πάτρα, έχετε επισκεφτεί δομές, έχετε προσφέρει όπως πάντα η Ρόταρι υγειονομικό υλικό, έτσι, γιατί ο σκοπός είναι αυτός, η βοήθεια στο συνάνθρωπο, έτσι. Ακριβώς. Είναι μια επίσκεψη που κάνω επίσημα στην πόλη της Πάτρας, εντάσσεται στα πλαίσια των επίσημων επισκέψεων που κάνω ως διοικητής του Ρόταρι σε όλη την χώρα. Σήμερα είχα τη χαρά με κάποιους ροταριανούς από όμιλο της Πάτρας, που να σας πω ότι οι όμιλοι της Πάτρας είναι ιδιαιτέρως ενεργοί και δραστήριοι. Βεβαίως. Να επισκεφθούμε νοσοκομείο της Πάτρας, δομές της Πάτρας, πολύ σημαντικές, που προσφέρουν πάρα πολύ καλές υπηρεσίες στον συνάνθρωπο, στον πάσχοντα συνάνθρωπο, και να προσφέρουμε υγειονομικό υλικό, να προσφέρουμε ιατρικό εξοπλισμό. Ήταν μια πολύ όμορφη δράση που ήμουν πολύ χαρούμενος που βρέθηκα κι εγώ σε αυτή τη δράση. Μάλιστα. Είναι όμως και άλλα αυτά τα οποία έχετε σκεφτεί να κάνετε, και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχετε μέριμνα και για τους πυρόπληκτους εδώ στην Αχαΐα. Η Αχαΐα, όπως και άλλες περιοχές της χώρας, χτυπήθηκε από την πυρκαγιά ουσιαστικά. Είχαμε πάρα πολλές πυρκαγιές και έχετε μία πρόταση, έχετε μία ιδέα, την οποία είμαι σίγουρη θα την υλοποιήσετε το επόμενο διάστημα, όσον αφορά την δεντροφύτευση, είναι έτσι? Ακριβώς. Όπως ξέρετε, το Ρόταρι είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός εθελοντών, επαγγελματιών και μάλιστα καταξιωμένων επαγγελματιών από όλα τα επαγγέλματα, που ο στόχος μας είναι να πετύχουμε μία άριστη διασύνδεση, ένα πολύ όμορφο δίκτυο ανθρώπινων σχέσεων και κατ' επέκταση να προσφέρουμε πάρα πολλά στον συνάνθρωπο όσο μπορούμε. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν η περιφέρεια, δηλαδή η διοίκηση του Ρόταρι στην χώρα, ετοιμάζει ένα πολύ μεγάλο, ένα εκτεταμένο πρόγραμμα δεντροφυτεύσεων σε όλη τη χώρα. Και βέβαια, γιατί μάλλον να το πω ότι εντάσσεται αυτό το πρόγραμμα στη συνολική ευαισθησία που έχει συνολικά το Ρόταρι για το περιβάλλον, και σκεφτήκαμε περιοχές οι οποίες έχουν θυγεί, έχουν πληγεί τα τελευταία χρόνια, όπως δυστυχώς και η Αχαΐα, από πυρκαγιές, από φυσικές καταστροφές, να έχουν μια προτεραιότητα σε αυτή τη δράση. Άρα λοιπόν εντάξαμε και την Αχαΐα σε ένα πανελλήνιο πρόγραμμα δεντροφύτευσης, το οποίο τις επόμενες μέρες θα έχω την χαρά και την τύχη με τους τοπικούς φορείς να το κουβεντιάσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Κύριε Αναστασόπουλε, θέλω να σας ρωτήσω, όσον αφορά γενικότερα η προσφορά από τα μέλη του Ρόταρι είναι γνωστή. Από εκεί και πέρα, τα τελευταία χρόνια θεωρείτε ότι αυξάνεται ο εθελοντισμός? Γιατί αυτός είναι ο σκοπός των Ρόταρι. Αυτό που είπατε μόλις πριν, να φτιάξουν ένα δίκτυο, ο εθελοντισμός είναι το πιο σημαντικό, και η αλληλεγγύη. Ακριβώς. Αν μου λέγατε να σας πω δύο λέξεις που χαρακτηρίζουν το Ρόταρι, αυτό θα έλεγα. Διασύνδεση και αλληλεγγύη. Και το Ρόταρι θα έλεγα ότι είναι ένα εξαιρετικό γυμναστήριο εκπαίδευσης και ενίσχυσης του εθελοντισμού. Πλέον όλα τα μέλη, και αυτός είναι ο στόχος μας, σε κάθε δράση μας σκέφτονται αυτοματοποιημένα με την λογική της προσφοράς. Αυτό λοιπόν που χαίρομαι πάρα πολύ να βλέπω και όπως το θέτετε εντείνεται τα τελευταία χρόνια, είναι ότι ο εθελοντισμός και η προσφορά και στο Ρόταρι πλέον λειτουργεί ως αυτοματισμός. Μάλιστα. Θα συμφωνήσω στο ότι είναι ιδιαίτερη δραστήριοι εδώ οι σύλλογοι της περιοχής, οι οποίοι είναι εντυπωσιακοί όλοι και εκλεκτοί, όλα τα μέλη τους, εκλεκτά μέλη και αρκετά. Όλα αυτά όμως υπό την ομπρέλα της Γενικής Διοίκησης, για να το πω κάπως έτσι, που πλέον την έχετε αναλάβει εσείς. Ναι, αλλά μην ξεχνάμε ότι η δύναμη του Ρόταρι είναι στους κατατόπου ομίλους. Σε όλη την επικράτεια έχουμε πλέον 81 ομίλους, πολύ δραστήριους, η πλειοψηφία τουλάχιστον αυτών, και απλά η περιφέρεια, εγώ, η διοίκησή μου για φέτος, για αυτή τη χρονιά που διανύουμε, είναι ένας συντονιστής όλων αυτών των πολύ ικανών και δραστήριων ομίλων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ και την πόλη της Πάτρας για τη φιλοξενία. Και θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.